Κύριοι Πρόεδροι, αγαπητές και αγαπητοί σύνεδροι, νεοδημοκράτησες και νεοδημοκράτες, φίλες και φίλοι, εδώ στην Αθήνα, από σήμερα μέχρι την Κυριακή, χτυπάει η καρδιά της νέας μεταπολίτευσης. Γεννιέται ένας νέος πατριωτισμός που ενώνει όλες τις Ελληνίδες και όλους τους Έλληνες σε μια κοινή, σε μια ιστορική αποστολή, την αναμόρφωση της Ελλάδος. Εδώ στην Αθήνα προτείνουμε μια συμφωνία αλήθειας σε όλες τις Ελληνίδες και σε όλους τους Έλληνες, και όλες και όλοι μαζί, ενωμένοι στην κοινή αποστολή μας, φέρνουμε οξυγόνο στην Ελλάδα μας που ασφυκτιά, στην Ελλάδα μας που κινδυνεύει. Εδώ στην Αθήνα τολμάμε όλοι μαζί και αλλάζουμε τη Νέα Δημοκρατία. Την ανανεώνουμε, τη δυναμώνουμε, τη θωρακίζουμε. Τη μετατρέπουμε στο σπίτι που μπορεί να στεγάσει τις ελπίδες και τα όνειρα όλων των Ελλήνων που αναζητούν μια επιστροφή στην κανονικότητα, που αναζητούν τη χαμένη τους αυτοπεποίθηση, που ξέρουν όμως ότι ενωμένοι μπορούμε να ξεπεράσουμε κάθε δυσκολία. Φίλες και φίλοι, σας καλωσορίζω στην εκκίνηση της νέας ιστορικής αποστολής της Νέας Δημοκρατίας. Σας εμπιστεύομαι τον καθένα και την καθεμία και στέκομαι και σήμερα εδώ μπροστά σας, διότι και εσείς εμπιστευθήκατε εμένα και σας εγγυώμαι αυτήν την εμπιστοσύνη σας, δεν θα την προδώσω. Από εμένα θα ακούτε πάντα την αλήθεια, όσο σκληρή κι αν αυτή είναι μερικές φορές. Τον Ιανουάριο αποφασίσαμε όλοι μαζί να τολμήσουμε αλλαγές. Μου δώσατε μία εντολή, Νέα Δημοκρατία από την αρχή. Και ακριβώς αυτό κάνουμε. Μέρα με τη μέρα που περνάει, η Νέα Δημοκρατία κερδίζει. Κερδίζει νέα μέλη, κερδίζει επιρροή, κερδίζει εκτίμηση, κερδίζει εμπιστοσύνη. Χαίρομαι πολύ που σήμερα εδώ ανάμεσά μας βλέπω πολλούς παλιούς αγωνιστές της παράταξής μας που στάθηκαν δίπλα στη Νέα Δημοκρατία και στις μεγάλες χαρές και στις μεγάλες λύπες. Τους τιμώ, την καθεμία και τον καθένα ξεχωριστά, αλλά βλέπω και πολλούς νέους φίλους, ανθρώπους που κάνουν τη δικιά τους σημαντική ιδεολογική υπέρβαση, που προσβλέπουν στην παράταξή μας, που αισθάνονται ότι μπορούν και αυτοί να αποτελέσουν μέλος ενός ανοιχτού κόμματος, ενός κόμματος που θα ενοποιεί, που θα ενσωματώνει τον ευρύτερο χώρο της μεσαίας τάξης, το χώρο της λογικής, του μέτρου, του ορθολογισμού, το χώρο της δημοκρατικής προόδου για την πατρίδα. Τους καλωσορίζω στο νέο του σπίτι, την καθεμία και τον καθένα ξεχωριστά. Φίλες και φίλοι, τον Ιανουάριο μου αναθέσατε μια πολύ μεγάλη ευθύνη. Να κερδίσουμε και πάλι την εμπιστοσύνη της πλειοψηφίας του ελληνικού λαού. Να ενώσουμε τις Ελληνίδες και τους Έλληνες. Να βγάλουμε τη χώρα από την ασφυξία, να φέρουμε οξυγόνο στην Ελλάδα μας. Να βάλουμε τέλος στην κρίση, τέλος στα αδιέξοδα. Να βγάλουμε τη χώρα από το μαρτύριο των τελευταίων χρόνων και ιδιαίτερα από το τέλμα που την οδήγησε τους τελευταίους 15 μήνες η πιο ανίκανη, η πιο επικίνδυνη, η πιο ιδεολειπτική κυβέρνηση που γνώρισε αυτός ο τόπος από τη μεταπολίτευση και μετά. Εδώ με αυτή τη διακυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, με τις ψευδεστήσεις του λαϊκισμού και τις μεγάλες διαψεύσεις, κλείνει οριστικά, φίλες και φίλοι, ο κύκλος της μεταπολίτευσης. Με τις επιτυχίες και τις αποτυχίες του, με τα μεγάλα του επιτεύγματα, αλλά και με το άσχημο τέλος του. Τώρα για την Ελλάδα είναι απαραίτητο να ξεκινήσει ένας νέος δημιουργικός κύκλος ανασυγκρότησης για να ανακτήσουμε
τη χαμένη ατομική αλλά και συλλογική μας αυτοπεποίθηση. Η νέα μεταπολίτευση με κεντρική δύναμη και πάλι τη Νέα Δημοκρατία. Έτσι συνεχίζουμε μέχρι τη νίκη, μέχρι να πάρουμε και πάλι στα χέρια μας το τιμόνι της χώρας για να ξεκινήσουμε βήμα-βήμα το χτίσιμο της νέας Ελλάδος. Αλλά προσέξτε, μιας νέας Ελλάδος αυτή τη φορά χτισμένης σε γερά θεμέλια, στη συλλογική αυτογνωσία, στην πίστη, στις πραγματικές της δυνατότητες, στην αλήθεια της ευθύνης, αλλά και στην ευθύνη της αλήθειας. Φίλες και φίλοι, σήμερα είναι μια πραγματικά ξεχωριστή μέρα για μένα, προσωπικά. Στέκομαι μπροστά σας για πρώτη φορά, μπροστά στο 10ο τακτικό συνέδριο, ως ο 8ος εκλεγμένος πρόεδρος της μεγάλης μας παράταξης. Είχα τη μεγάλη τύχη και τολμώ να πω και το μεγάλο προνόμιο να μεγαλώσω σε μια σπουδαία πολιτική οικογένεια που έχει γράψει τη δικιά της ιστορία στα πολιτικά δρόμενα αυτού του τόπου. Γνώρισα μικρό παιδί ακόμα στο Παρίσι τον εθνάρχη, τον ιδρυτή της παράταξής μας, τον Κωνσταντίνο Καραμαλή. Τον ηγέτη που ταυτίστηκε όσο κανένας άλλος με τη σύγχρονη ιστορία αυτού του τόπου, με τις δικές του καθοριστικές επιλογές, οδήγησε την Ελλάδα κόντρα στο λαϊκισμό της εποχής, στην ασφάλεια και την προοπτική της κοινότητας των ευρωπαϊκών κρατών, θεμελίωσε τη δημοκρατία και τις ατομικές ελευθερίες, νομιμοποίησε το Κομμουνιστικό Κόμμα και έφερε την Ελλάδα στην αγκαλιά των ανεπτυγμένων δυτικών δημοκρατιών. Και με τη δική του διεισδυτική πολιτική σκέψη και την τόλμη του ιδρύθηκε η ιστορική μας παράταξη, η μεγάλη μας πολιτική οικογένεια, η Νέα Δημοκρατία. Και τις δεκαετίες που ακολούθησαν αυτή η παράταξη είχε καθοριστική συμβολή στην πορεία αυτού του τόπου. Βεβαίως, κάναμε και λάθη. Αλλά είμαστε υπερήφανοι για την ιστορία μας και είμαστε υπερήφανοι για τις παρακαταθήκες που μας κληροδότησε ο ιδρυτής μας. Διότι μην το ξεχνάτε αυτό ποτέ. Μέσα στη θύελλα της μνημονιακής πραγματικότητος ένα κόμμα άντεξε μόνο. Γιατί είχε ρίζες, γιατί υπηρετεί αξίες, γιατί μπορεί και εκφράζει τα όνειρα και τις ελπίδες του μέσου Έλληνα. Η μεγάλη μας πολιτική οικογένεια, η Νέα Δημοκρατία. Και σήμερα δημιουργούνται και πάλι οι συνθήκες όχι απλά για μια εκλογική νίκη, αλλά για μια πολιτική κυριαρχία. Μια κυριαρχία όμως η οποία δεν θα είναι αποτέλεσμα πρόσκαιρων εκλογικών συσχετισμών, αλλά μια κυριαρχία που θα προκύψει επειδή το εσωτερικό ρολόι της κοινωνίας συγχρονίζεται με τις αξίες που διαχρονικά υπηρετεί η Νέα Δημοκρατία, την ελευθερία και την αλληλεγγύη. Δεν μας ενδιαφέρει μόνο να κερδίσουμε τις επόμενες εκλογές. Θέλουμε να αλλάξουμε την Ελλάδα. Και όταν ο ιστορικός του μέλλοντος θα κοιτάξει πίσω σε αυτό το κρίσιμο σταυροδρόμι για την τύχη του τόπου, θα πει ναι, η Ελλάδα βρέθηκε για ακόμα μία φορά στη σωστή μεριά της ιστορίας. Και αυτό είναι το χρέος μας απέναντι στην πατρίδα και αυτό είναι και το χρέος της δικιάς μας γενιάς. Να αφήσουμε το αποτύπωμά μας στην πορεία της Ελλάδος. Και δεν θα συμβιβαστούμε με τίποτα λιγότερο από αυτό. Φίλες και φίλοι, σήμερα έχουμε το προνόμιο να είναι ανάμεσά μας τρεις μεγάλοι πρωταγωνιστές στις ιστορίες μας. Τρεις πρώην πρωθυπουργοί, τρεις πρώην πρόεδροι του κόμματός μας. Ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης. Ο άνθρωπος που νίκησε το λαϊκισμό, που γκρέμισε
το καθεστώς του Πασόκ που έφερε τη Νέα Δημοκρατία στην κυβέρνηση ενώνοντας τους Έλληνες, που προώθησε τολμηρές αλλαγές και μεταρρυθμίσεις, ανέλαβε πολιτικό κόστος, αμφισβητήθηκε, αλλά έχει τη μεγάλη χαρά σήμερα στα 98 του χρόνια να βλέπει τις ιδέες του να δικαιώνονται και τη μεγάλη συμβολή του να αναγνωρίζεται. Είχα τη χαρά να τον υπηρετήσω ως ονεδίτης. Είναι μαζί μας ο πρόεδρος ο Κώστας ο Καραμαλής. Ο άνθρωπος που ξαναέδωσε ισχυρό λαϊκό έρισμα στη Νέα Δημοκρατία. Που συγκρούστηκε με τα συμφέροντα. Που δεν προσκολήθηκε στην καρέκλα της εξουσίας. Που τόλμησε να μιλήσει με αλήθειες. Που μας έκανε υπερήφανους με τη στάση του στο Βουκουρέστι. Είχα την τιμή να τον υπηρετήσω ως βουλευτής. Και είναι μαζί μας ο Αντώνης ο Σαμαράς. Ο άνθρωπος που έκανε τα πάντα για να κρατήσει την Ελλάδα στην Ευρωζώνη. Που βρέθηκε με αίσθημα ευθύνης απέναντι στη χωδιωτική αριστερά του ΣΥΡΙΖΑ. Ο άνθρωπος, ο Πρωθυπουργός, που το 2014 είχε καταφέρει να βγάλει τη χώρα από την κρίση. Υλοποιώντας ένα τολμηρό, ένα σκληρό πρόγραμμα δημοσιονομικής προσαρμογής και μεταρρυθμίσεων. Είχα την ευθύνη να τον υπηρετήσω ως υπουργός. Είναι ηγέτες που διαδέχθηκαν άξιους προέδρους αυτού του κόμματος. Τον Πρωθυπουργό της Ευπρέπειας, τον Γιώργιο Ράλη, τον Ευπατρίδη Ευάγγελο Αβέροφ, το δυναμικό Μιλτιάδη Έβερτ. Και βέβαια θέλω να μνημονεύσω ξεχωριστά το Βαγγέλη το Μεϊμαράκη που ανέλαβε την πορεία του κόμματος σε μια κρίσιμη στιγμή. Κράτησε την παράταξη ενωμένη και όρθια σε μια στιγμή μεγάλης δοκιμασίας. Φίλες και φίλοι, καθ' όλη τη διάρκεια της προεκλογικής περίοδου σας είχα πει ότι για μένα δεν υπάρχουν μητσοτακικοί, σαμαρικοί, καραμανλική στη Νέα Δημοκρατία. Το απέδειξα με τις πράξεις μου. Ο οδηγός στις επιλογές μου είναι μόνο η αξιοκρατία. Το ξέρετε καλά ότι από τα πρώτα μου βήματα επέλεξα την αποστασιοποίηση από αυτό το οποίο ονομάζουμε κομματικό παρασκήνιο. Ορισμένοι αμφισβήτησαν αν μπορούσα να εκλεγώ πρόεδρος χωρίς έναν ισχυρό μηχανισμό πίσω μου. Η ιστορία απέδειξε ότι γι' αυτόν ακριβώς το λόγο εξελέγει. Και είμαι αποφασισμένος να παραμείνω έτσι. Αρχηγός όχι της κλίκας, όχι της καμαρίλας, όχι του παρασκηνίου, αλλά δημοκρατικός πρόεδρος ενός ανοιχτού, σύγχρονου, οργανωμένου, νοικοκυρεμένου κόμματος. Ανοιχτού ευρωπαϊκού. Αφήνουμε πίσω τις κακές πρακτικές του παρελθόντος. Παραγοντισμοί και φέουδα δεν χωράνε στη Νέα Δημοκρατία όπως την ονειρευόμαστε. Απευθυνόμαστε σε όλους τους πολίτες οι οποίοι δεν βλέπουν την πολιτική ως ένα πεδίο φατριών που κανιβαλίζονται μεταξύ τους αγωνιώντας για την ομή της εξουσίας, αλλά που αντιλαμβάνονται την πολιτική για αυτό που πραγματικά είναι, ένα πεδίο επίλυσης των μικρών και των μεγάλων προβλημάτων τους. Οι πολίτες αυτοί που θέλουν να εγγράψουν τη δικιά τους προσωπική ιστορία σε μια ανοιχτή ευρωπαϊκή χώρα που θα τους επιτρέπει ελεύθερα να ξεδιπλώνουν τις δυνάμεις τους, να δημιουργήσουν τη ζωή τους, αυτοί οι πολίτες θα βρουν στη Νέα Δημοκρατία τη νέα τους πολιτική στέγη. Φίλες και φίλοι, ξέρω ότι πολλοί συμπολίτες μας ακόμα δυσπιστούν απέναντι σε μας, ειδικά οι πιο νέοι. Συνομιλώ τακτικά μαζί τους.
Και ξέρω ότι δεν μπορώ, ούτε εγώ, ούτε όλοι μας, να τους πείσουμε από τη μία μέρα στην άλλη. Θέλω σήμερα όμως να απευθυνθώ, ειδικά σε όλους αυτούς, να τους ζητήσω ένα απλό πράγμα. Να τους ζητήσω να μας ακούσουν, να δουν τη μεγάλη αλλαγή που ξεκινάμε, τη μεγάλη αλλαγή που ξεκινάμε με αυτό το 10ο συνέδριο, να ακούσουν το σχέδιό μας για το πώς θα ξαναπάρει μπροστά η Ελλάδα. Πιστεύω ότι όταν θα μας ακούσουν θα εκπλαγούν ευχάριστα. Θα δουν ένα κόμμα το οποίο δεν θα υποσχεθεί τα πάντα στους πάντες. Ένα κόμμα το οποίο διδάσκεται από τα λάθη του. Ένα κόμμα έτοιμο να αλλάξει πρώτα το ίδιο για να αλλάξει στη συνέχεια και την πατρίδα. Ένα κόμμα έτοιμο να συγκρουστεί με πελατειακά δίκτυα, να φτιάξει μια κοινωνία αξιοκρατίας. Και τότε είμαι βέβαιος ότι θα πιστούν, είμαι βέβαιος ότι θα έρθουν μαζί μας για να φτιάξουμε μια πλατιά συμμαχία που θα πάει μπροστά την Ελλάδα. Φίλες και φίλοι, δυστυχώς η κατάσταση στη χώρα μας γίνεται χειρότερη μέρα με τη μέρα. Οι πολίτες δοκιμάζονται, νιώθουν μια πρωτοφανή αβεβαιότητα, αισθάνονται ασφυξία. Το επίπεδο ζωής της μεγάλης, της συντηρητικής πλειοψηφίας των Ελλήνων πέφτει συνέχεια. Η πίτα της οικονομίας συρρυκνώνεται. Οι νέοι ψάχνουν να φύγουν από τη χώρα. Εταιρείες και μαγαζιά κλείνουν κάθε μέρα. Τα δημόσια νοσοκομεία είναι σε τραγική κατάσταση. Λυκειωμένοι στέκονται στις ουρές της ντροπής για μια εξέταση ή για να τους γράψει ένας γιατρός ένα φάρμακο. Τα σχολεία μας κάθε μέρα υποβαθμίζονται. Και η κυβέρνηση τα έχει βάλει τόσο με τη δημόσια όσο και με την ιδιωτική εκπαίδευση. Αλλά αυτό που με θυμώνει περισσότερο, αυτό που με κάνει να αγανακτώ περισσότερο, είναι ότι ο ελληνικός λαός με τη μεγάλη ευρηματικότητά του, με την αγωνιστικότητά του, με το κουράγιο του στα δύσκολα, με το φιλότιμό του, την ανθρωπιά του, έχει περιέλθει δυστυχώς σε μια κατάσταση συλλογικής κατάθλιψης. Διακατέχεται από ένα αίσθημα εθνικής αποτυχίας. Βουλιάζει σε μια ασφυκτική μυρολατρία που πνίγει κάθε δημιουργική διάθεση. Και αυτό είναι άδικο, φίλες και φίλοι. Και τους τελευταίους μήνες, δίπλα στην οικονομική κρίση, βιώνουμε και την πρωτοφανή απουσία του κράτους. Πώς θα μπορούσε ποτέ κανείς να φανταστεί ότι το 2016 θα επεμβαίνουν στη χώρα μας αστυνομικές δυνάμεις της γείτονος χώρας και οι ευθύνες και οι παραλήψεις για όλα αυτά είναι εγκληματικές. Ο τυχοδιοκτισμός και η ανικανότητα της πρώτης φοράς αριστερά μας έχουν γυρίσει πολύ πίσω. Οι Έλληνες τους εμπιστεύθηκαν την ελπίδα τους και κατέληξαν να ζουν τον απόλυτο εφιάλτη. Και πρώτα απ' όλα, αυτούς που η αριστερά ισχυριζόταν ότι θέλει να υπερασπίζεται, οι πιο αδύναμοι, οι άνεργοι, η μεσαία τάξη, οι επαγγελματίες, οι μικρομεσαίοι επιχειρηματίες, και όλοι αναρωτιούνται ως πού θα πάει επιτέλους αυτή η κατάσταση. Αλλά θέλω σήμερα πραγματικά από αυτό το βήμα του 10ου συνεδρίου της Νέας Δημοκρατίας να πω με τον πιο κατηγορηματικό τρόπο, με απόλυτη βεβαιότητα, με το μυαλό αλλά και με την ψυχή μου, με την καρδιά μου στον ελληνικό λαό ότι ναι, μπορούμε και τώρα ακόμα να τα καταφέρουμε. Ακόμα και τώρα μπορούμε να βγάλουμε την Ελλάδα από το τέλμα, από την ασφυξία. Ακόμα και τώρα μπορούμε να οδηγήσουμε την Ελλάδα στη νέα μεταπολίτευση. Ακόμα και τώρα εμείς μπορούμε να απαλλάξουμε την Ελλάδα από τη θηλιά της επιτήρησης των δανειστών στα επόμενα χρόνια. Να πάρουμε επιτέλους τις τύχες της χώρας στα δικά μας χέρια. Αφήνουμε πίσω την κρίση. Αφήνουμε πίσω τα λάθη του χθες. Ξεκινάμε να χτίζουμε με αυτοπεποίθηση την Ελλάδα του 2021. Την περήφανη Ελλάδα της εθνικής αυτοπεποίθησης. Και σε αυτόν τον αγώνα για την εθνική ανασυγκρότηση δεν περισσεύει κανείς και κανείς δεν πρέπει να λείπει. Το 2021, όταν θα συμπληρώνονται 200 χρόνια από την Επανάσταση της Εθνικής Ανεξαρτησίας, τότε θα κάνουμε όλοι τον απολογισμό μας. Τον συλλογικό και τον ατομικό. Γιατί προσέξτε, αυτά πάνε μαζί.
σε περιστάσεις και σε περιπτώσεις βαθιάς κρίσεως και εθνικών διλημάτων, οι κυβερνήσεις μόνες τους δεν αρκούν. Όσο ικανές κι αν είναι, χρειάζεται συμμετοχή της ευρύτερης δυνατής πλειοψηφίας των πολιτών. Η πατρίδα μας έχει περάσει από πολύ πιο δύσκολες, από πολύ πιο μεγάλες κρίσεις. Άντεξε πολέμους, πείνα, δυστυχίες, καταστροφές εμφυλίους, αλλά άντεξαν οι Έλληνες και οδήγησαν τη χώρα στον πυρήνα της προηγημένης Ευρώπης. Και το ίδιο ακριβώς καλούμαστε να κάνουμε και σήμερα. Οι Έλληνες εκτός Ελλάδος. Ο απόδημος ελληνισμός μεγαλουργεί και έχει έρθει η ώρα να συμπυλάβουμε και αυτούς στη μεγάλη εθνική προσπάθεια να αναστρέψουμε την καταστροφική πορεία της χώρας. Και στον ατομικό απολογισμό που θα κάνουμε όλοι εμείς το 2021, πιστεύω ότι θα αισθανθούμε βαθιά ικανοποίηση, θα αισθανθούμε βαθιά υπερηφάνεια. Και όσοι μένουν απ' έξω από τη βάρκα της προόδου, ακόμα χειρότερα, όσοι κοπηλατούν ανάποδα, είναι βέβαιο ότι θα αισθανθούν πολύ ισχυρές τύψεις. Και τώρα είναι η ώρα της μεγάλης ατομικής απόφασης. Μέσα στη βάρκα της προόδου ή έξω από αυτήν. Και όταν θα κοιτάξετε όλοι όσοι είστε εδώ πέρα σήμερα, αλλά και τα εκατομμύρια των πολιτών που θα μας εμπιστευθούν, όταν όλοι θα κοιτάξετε πίσω, θα μπορείτε να πείτε «Ναι, ήμουν και εγώ μέρος αυτής της μεγάλης προσπάθειας». Εγκατέλειψα την ασφάλεια του καναπέ, της εύκολης εξαπόστασης κριτικής και ένωσα τις δυνάμεις μου σε ένα μεγάλο κύμα δημιουργικής ανατροπής. Γιατί στο σημείο το οποίο βρισκόμαστε, το βασικό δίλημα είναι ένα. Στασιμότητα και οπισθοδρόμηση ή νέο ξεκίνημα προς τα μπρος. Φτωχοποίηση, ισοπεδωτισμός προς τα κάτω, κομματικό κράτος, πόλωση και κοινωνικός διχασμός ή ανάπτυξη, αξιοκρατία, επιβράβευση της σκληρής δουλειάς, ευκαιρίες για όλους. Θέλουμε μια Ελλάδα με το ένα πόδι εκτός Ευρώπης ή μια Ελλάδα πρωταγωνίστρια στον πυρήνα της. Αυτά, φίλες και φίλοι, είναι τα μεγάλα διλήμματα για τη χώρα σήμερα. Και είμαι βέβαιος για την απόφασή σας. Είμαι βέβαιος ότι η μεγάλη, η σιωπηλή πλειοψηφία των Ελληνίδων και των Ελλήνων είναι έτοιμοι να κοπηλατήσουν μαζί μας ως την έξοδο από την κρίση, ως την τελική δικαίωση. Και είμαι βέβαιος ότι και πολίτες, πολλοί πολίτες, που στο παρελθόν έβλεπαν τη μεγάλη μας παράταξη με επιφύλαξη, αντιλαμβάνονται πια ότι μόνο εμείς μπορούμε να δώσουμε λύσεις στα αδιέξοδα της χώρας. Και σήμερα, από το βήμα αυτό, θέλω να πω στις Ελληνίδες και στους Έλληνες ξεκάθαρα ποιος είναι ο δρόμος που πορευόμαστε για να βάλουμε επιτέλους ένα τέλος στην ασφυξία, να φέρουμε οξυγόνο, να δώσουμε ρεαλιστική προοπτική ελπίδας στη χώρα μας. Σήμερα, από το βήμα του 10ου Συνεδρίου, θέλω να εγγυηθώ σε όλες τις Ελληνίδες και σε όλους τους Έλληνες ότι αν βαδίσουμε μαζί αυτόν τον δρόμο με συνέπεια, παίρνοντας και δύσκολες αποφάσεις, ναι, το 2021 θα μπορούμε να έχουμε ανακτήσει το μεγαλύτερο μέρος του εθνικού μας εισοδήματος που χάσαμε από την κρίση. Μπορούμε να έχουμε ποιοτικές δουλειές για τους πολλούς. Η Ελλάδα να γίνει τόπος προσέλκυσης και όχι απόθεσης των νέων. Να έχουμε ισχυρούς θεσμούς, να έχουμε καινούριο σύνταγμα και να μοιραζόμαστε κοινές θεμελιώδεις αξίες. Και η Ελλάδα να πρωταγωνιστεί στον πυρήνα μιας πράγματι ασθενούς ημέρα Ευρώπης, αλλά στην ισχυροποίηση της οποίας θα μπορεί να συμβάλλει δημιουργικά. Αλλά προσέξτε, όχι ως επέτης, ως ισότιμο μέλος, αλλά κυρίως, προσέξτε, κυρίως να οικοδομήσουμε τη νέα μας ευημερία πάνω σε στέρεα θεμέλια, αποκρούοντας τον άκρατο καταναλωτισμό και δίνοντας μεγαλύτερη έμφαση όχι τόσο στον ατομικό πλουτισμό, αλλά στη συλλογική ευημερία, αναδεικνύοντας εκείνες τις πτυχές
της ελληνικής ψυχής που κράτησαν τον ελληνισμό ζωντανό στο διάβα της δύσκολης ιστορίας του. Ξέρω ότι ενδεχομένως όλα αυτά τα οποία σας λέω φαντάζουν φιλόδοξα. Πιστέψτε με όμως, δεν είναι. Όλοι έχουμε μάθει από τα λάθη μας και όλοι τα πληρώσαμε ακριβά. Έχουμε παραδείγματα άλλων χωρών που τα κατάφεραν. Έχουμε, αγαπητέ Αβέροφτο, παράδειγμα της Κύπρου. Οι αποτυχίες στη διαχείριση της κρίσης, εφόσον ερμηνευθούν σωστά, μπορούν να δώσουν ισχυρή όθηση στην Ελλάδα. Αν τα κατάφερε η Κύπρος, μπορούμε να τα καταφέρουμε κι εμείς. Στη Νέα Δημοκρατία έχουμε τη δύναμη, την αποφασιστικότητα, τις ιδέες να αναστρέψουμε αυτή την κατηφορική πορεία. Να αλλάξουμε την ψυχολογία των Ελλήνων. Να δυναμώσουμε τη συλλογική μας πίστη στην πατρίδα και στους εαυτούς μας. Να υλοποιήσουμε μεγάλες αλλαγές στο κράτος, αλλαγές στην οικονομία, μεταρρυθμίσεις που θα ωφελήσουν τους πολλούς και θα δημιουργήσουν ευκαιρίες για όλους. Και είμαστε έτοιμοι να το κάνουμε. Είμαστε έτοιμοι να ανταποκριθούμε στο ιστορικό μας χρέος. Βελτιώνουμε τον ίδιο μας, τον εαυτό πρώτα απ' όλα και δίνουμε οξυγόνο στην πολιτική. Η πολιτική, το έχω πει πολλές φορές φίλες και φίλοι, δημιούργησε το πρόβλημα και μόνο η πολιτική θα μπορέσει να το λύσει. Γι' αυτό και η αποστολή μας, η κεντρική αποστολή της Νέας Δημοκρατίας είναι να επαναφέρουμε την πολιτική στο προσκήνιο. Την πολιτική όμως με πει κεφαλαίο, την πολιτική αρχών και αξιών που θα οδηγήσει την Ελλάδα στην έξοδο από την κρίση και στην ευημερία. Η πολιτική μας υπηρετεί δύο θεμελιώδεις αξίες, δύο θεμελιώδεις αρχές, την ελευθερία και την αλληλεγγύη, και όλες οι επιμέρους πολιτικές μας αντανακλούν και εμπεριέχονται σε αυτές τις δύο έννοιες. Το πνεύμα της ελευθερίας διατρέχει όλη μας την πολιτική φιλοσοφία. Είναι αδιαπραγμάτευτη η πίστη μας στην ελεύθερη οικονομία. Ο σεβασμός στις πολιτικές ελευθερίες, στα ατομικά, στα κοινωνικά δικαιώματα. Και ελευθερία σημαίνει πρώτα απ' όλα ελεύθερη σκέψη, ελεύθερη βούληση, ελεύθερη έκφραση, απελευθέρωση της δημιουργικότητας που έχει μέσα του Έλληνας. Αλλά βέβαια, ελευθερία σημαίνει και ασφάλεια. Σημαίνει τελικά ελευθερία από τον ίδιο το φόβο. Γιατί μόνο ένας ασφαλής άνθρωπος νιώθει πραγματικά ελεύθερος στο σπίτι του, στη γειτονιά του, στην καθημερινότητά του. Αλλά βέβαια, ελευθερία σημαίνει ευκαιρίες. Ευκαιρίες για τους πολλούς. Όλοι οι Έλληνες, ανεξαρτήτως οικονομικής επιφάνειας, κοινωνικής τάξης, οικογενειακής καταβολής, ειδικών αναγκών, να διεκδικήσουν επί ίσης όρης αυτά που πραγματικά θέλουν στη ζωή τους. Θέλουμε ίσες ευκαιρίες στην αφετηρία, αλλά και επιβράβευση της προσπάθειας του κανενός. Ελευθερία όμως δεν σημαίνει ασυδοσία. Προϋποθέτει μια οργανωμένη κοινωνία με κανόνες, όπου το δικαίωμα στην ελεύθερη άσκηση της δραστηριότητας του καθενός δεν μπορεί να συγκρούεται με την ελευθερία του άλλου και να αποβαίνει τελικά εις βάρος του δημοσίου συμφέροντος. Η ατομική ελευθερία και ευθύνη είναι έννοιες αδιαίρετες. Όσο μεγαλύτερη είναι η ελευθερία, τόσο μεγαλύτερη είναι και η ευθύνη. Και μόνο σε συνθήκες ελευθερίας μπορεί να αναπτυχθεί ουσιαστικά η κοινωνική αλληλεγγύη. Αλληλεγγύη μεταξύ πολιτών και κοινωνικών ομάδων. Και αυτή είναι η δεύτερη θεμελιώδης αρχή μας. Η αρχή της αλληλεγγύης. Μια κοινωνία, φίλες και φίλοι, προχωράει μπροστά. Αλλά μια κοινωνία όπου ομάδες και πολίτες μένουν στο περιθώριο είναι εξ ορισμού μια προβληματική κοινωνία. Δημιουργεί μεγάλες κοινωνικές ανισότητες. Αυτές με τη σειρά τους υπονομεύουν την πρόοδο. Και θέλω αυτό να το τονίσω από αυτό εδώ πέρα το βήμα. Η προστασία των αδυνάτων και η μέρημνα για αυτούς είναι απόλυτη προτεραιότητα της Νέας Δημοκρατίας. Κανείς συμπολίτης μας δεν μπορεί να μείνει πίσω. Και δεν πρόκειται να εκχωρήσουμε στην αριστερά το μονοπόλιο της κοινωνικής ευαισθησίας. Αλλά για μας
Για μας αλληλεγγύη δεν είναι μόνο να επιδοτείς τους μη προνομιούχους. Αλληλεγγύη είναι πάνω απ' όλα να δίνεις στα παιδιά τα εφόδια, κυρίως τα πρώτα βήματα, να αναπτύξουν τα ταλέντα τους. Αλληλεγγύη πάνω απ' όλα είναι να προωθείς την κοινωνική κινητικότητα, να κάνεις πράξη τις ίσες ευκαιρίες, να δίνεις τη δυνατότητα σε όλες και σε όλους να διεκδικήσουν επί ίσης όρης το δικαίωμα στην επιτυχία και το δικαίωμα στην ευτυχία. Εμείς, φίλες και φίλοι, πάντα στεκόμασταν και σήμερα είναι απαραίτητο από ποτέ, πιο απαραίτητο από ποτέ, να το τονίσουμε ότι στεκόμαστε απέναντι στον ισοπεδωτικό εξωτισμό, γιατί τα πολιτικά άκρα, από το φασισμό μέχρι τον κομμουνισμό, θέλουν όλοι στο τέλος να είναι ίδιοι. Γι' αυτό και εχθρεύονται την αξιοκρατία, την επιβράβευση της σκληρής δουλειάς. Γι' αυτό εχθρεύονται την αστική δημοκρατία και τον πολιτικό φιλελευθερισμό. Εμείς δεν το θέλουμε αυτό. Θέλουμε όλοι οι πολίτες να έχουν ανοιχτό το παράθυρο της ανταμοιβής και της κοινωνικής προόδου. Και φίλες και φίλοι, θα έχουμε πετύχει το στόχο μας μόνο όταν ένα παιδί φτωχής μονογονεϊκής οικογένειας αισθάνεται ότι στη νέα Ελλάδα που οικοδομούμε έχει και αυτό τις δυνατότητες να κάνει πράξη τα δικά του όνειρα. Φίλες και φίλοι, στηριζόμαστε στις θεμελιώδεις αρχές της ελευθερίας και της αλληλεγγύης και προτείνουμε σήμερα σε όλες τις Ελληνίδες και σε όλους τους Έλληνες μία συμφωνία αλήθειας. Η πορεία μας και η μοίρα μας είναι κοινή. Και στην πολιτική του διχασμού, στην πολιτική της πόλωσης και του κοινωνικού μίσους, εμείς σήμερα αντιπαραθέτουμε την ανάγκη για ομοψυχία, την ανάγκη για διαταξική συνεννόηση, την ανάγκη για συμφωνία των γενεών. Και εμείς επιδιώκουμε ο άνεργος, ο εργαζόμενος, ο επιχειρηματίας να κατανοήσουν ότι το συμφέρον τους για την έξοδο από την κρίση είναι κοινό. Έχουμε επιγόντως, φίλες και φίλοι, ανάγκη μιας ισχυρής εθνικής ομοψυχίας. Μια ομοψυχία η οποία θα στηριχθεί και σε αμοιβαίες υποχωρήσεις και σε θυσίες, αλλά κυρίως στη δίκαιη κατανομή των βαρών ανάμεσα στους πολίτες. Εμείς, φίλες και φίλοι, δεν θέλουμε παππούδες οι οποίοι να συντηρούν τα άνεργα παιδιά και εγγόνια. Αλλά δεν θέλουμε και παππούδες οι οποίοι να εξαρτώνται αποκλειστικά από το εισόδημα των παιδιών και των εγγονιών τους. Και γι' αυτό χρειάζεται μια πλατιά κοινωνική συμφωνία αλήθειας. Μια συμφωνία, φίλες και φίλοι, η οποία στον πυρήνα της θα έχει δύο άρθρα. Άρθρο πρώτο, οι πολίτες μας εμπιστεύονται να χαράξουμε την πορεία που θα ακολουθήσουμε. Και άρθρο δεύτερο και πιο σημαντικό, εμείς θα λέμε στους πολίτες πάντα την αλήθεια. Όποια και αν είναι αυτή, όσο δύσκολη και αν είναι, σε κάθε σημείο της κοινής μας πορείας. Εμείς σήμερα δεσμευόμαστε και υπογράφουμε αυτή τη συμφωνία αλήθειας με όλες τις Ελληνίδες και με όλους τους Έλληνες. Μια συμφωνία αλήθειας και με τη συμμετοχή της πλατιάς πλειοψηφίας των πολιτών μπορούμε να τα καταφέρουμε. Το ξέρετε όλοι. Το ξέρουν και οι πολίτες οι οποίοι μας ακούνε σήμερα. Πληρώσαμε και πληρώνουμε δυστυχώς ακόμα πολύ ακριβά τα ψέματα των τελευταίων ετών. Μαζί με αυτά πρέπει να τελειώσουν και αντιλήψεις που κυριάρχησαν επί δεκαετίες στη χώρα μας, αλλά οι οποίες δυστυχώς κορυφώθηκαν με τη σημερινή κυβέρνηση. Ο δημαγωγικός λαϊκισμός, ο κρατισμός, οι πελατειακές σχέσεις, η πολιτική ατολμία. Η πρότασή μας στηρίζεται στην ελπίδα που δημιουργεί αλήθεια. Διότι μόνο έτσι θα μπορέσουμε και πάλι να ανακτήσουμε την εμπιστοσύνη των πολιτών. Η Ελλάδα δεν μπορεί, δεν επιτρέπεται να είναι ο αδύναμος κρίκος της Ευρώπης, ούτε να γίνεται αντικείμενο ειρωνίας και χλεβασμού. Και δεν μπορεί οι ιδεολειψίες που δοκιμάστηκαν, απέτυχαν, εγκαταλείφθηκαν σε ολόκληρο τον κόσμο, εδώ πέρα να παραμένουν ισχυρές.
Η Ελλάδα πρέπει να ξαναγίνει μια κανονική ευρωπαϊκή χώρα και να ξαναγυρίσει στη φυσική της θέση στον πυρήνα της Ευρώπης. Με αξιοπιστία όμως στο λόγο και τις πράξεις της, με οικονομική, πολιτική και θεσμική σταθερότητα. Γιατί μόνο έτσι θα μπορέσουμε να πάρουμε ανάσα ως κοινωνία και μόνο έτσι θα μπορέσουμε να δώσουμε οξυγόνο στην Ελλάδα. Φίλες και φίλοι, η κυβερνητική πρόταση της Νέας Δημοκρατίας αφορά στην Ελλάδα της επόμενης μέρας. Αφορά στην Ελλάδα της νέας μεταπολίτευσης, αφορά στην Ελλάδα του 2021. Θα αναφερθούμε σε αυτήν την κυβερνητική πρόταση πολύ εκτενέστερα την Κυριακή. Αυτό το οποίο θέλω να ξέρετε είναι ότι αυτή η κυβερνητική πρόταση συντάσσεται από ένα επιτελείο εμπειρογνωμόνων που προέρχεται από όλο το πολιτικό, το οικονομικό, το κοινωνικό φάσμα της ελληνικής κοινωνίας. Είναι μια πρόταση η οποία είναι συγκροτημένη, είναι τεκμηριωμένη, είναι αξιόπιστη, είναι συγκεκριμένη, επειδή στα πολλά ερωτήματα των πολιτών απαντάμε πολύ στοχευμένες δράσεις. Είναι τεκμηριωμένη διότι είναι μια πρόταση κοστολογημένη, στηρίζεται σε στοιχεία, σε αξιόπιστες μελέτες, σε διεθνείς βέλτιστες πρακτικές και είναι αξιόπιστη γιατί δεν περιλαμβάνει ψεύτικες υποσχέσεις. Είναι καρπός μιας σοβαρής, μιας υπεύθυνης εργασίας και η κατάρτιση της συνολικής πολιτικής πρότασης της Νέας Δημοκρατίας βρίσκεται σε εξέλιξη. Υπερβαίνει, φίλες και φίλοι, και συγκρατήστε το αυτό, την όποια συμφωνία με τους δανειστές μας και δεν περιορίζεται απλά στην εφαρμογή των μνημονίων. Δεν κλαίμε και δεν πρέπει να κλαίμε πάνω από το χυμένο γάλα της κρίσης, αλλά να σκεφτόμαστε πώς θα κάνουμε την Ελλάδα να δουλέψει ξανά. Με δικό μας εθνικό σχέδιο ανάπτυξης, σε συνεργασία με τους εταίρους μας, αλλά αξιοποιώντας πρωτίστως τις δικές μας ιδέες και τις δικές μας προτάσεις. Την κυβερνητική πρόταση της Νέας Δημοκρατίας τη διαπερνούνε 5 α. Ανάπτυξη, αξιοκρατία, αλληλεγγύη, αριστεία, αξιοπαστία. Καθένα από αυτά αντανακλά μια θεμελιώδη αξία για εμάς, για την πολιτική μας. Στόχος μας, φίλες και φίλοι, είναι η Ελλάδα να αρχίσει και πάλι να δουλεύει, να αρχίσει και πάλι να παράγει, να δημιουργήσουμε θέσεις εργασίας κυρίως για τα νέα παιδιά που φεύγουν χωρίς προοπτική στο εξωτερικό. Ανάπτυξη όμως για εμάς δεν σημαίνει μεγάλο κράτος. Σημαίνει ιδιωτική πρωτοβουλία, σημαίνει ιδιωτικές επενδύσεις, σημαίνει στήριξη του ένδυμου, του ευσυνείδη, του επιχειρηματία, σημαίνει απενοχοποίηση της έννοιας του κέρδους και της επιχειρηματικότητας. Σημαίνει στήριξη της μικρομεσαίας επιχείρησης και του ελεύθερου επαγγελματία. Σημαίνει ίσες επιχειρηματικές ευκαιρίες για όλους, για τους μεγάλους, αλλά κυρίως για τους μικρούς. Σημαίνει άρση των εμποδίων στον ανταγωνισμό. Η εμπέδωση όμως της αξιοκρατίας είναι αναγκαία προϋπόθεση για να ανακτηθεί εμπιστοσύνη απέναντι στη πολιτική και στους θεσμούς της ελληνικής πολιτείας. Λάθη, δυστυχώς, όλων των προηγούμενων κομμάτων και κυβερνήσεων επί σειρά ετών, όπως για παράδειγμα παραδοσιακές πελατειακές σχέσεις, γραφειοκρατική διοίκηση, κρατικίστικη αντίληψη περί ανάπτυξης, έχουν δημιουργήσει δυστυχώς, φίλες και φίλοι, μια μόνιμη, μια διαρκή καχυποψία στις σχέσεις των πολιτών και του κράτους. Μια καχυποψία η οποία δηλητηριάζει τη δημόσια σφαίρα. Προϋπόθεση για την αξιοκρατία είναι δύο λέξεις: αξιολόγηση και λογοδοσία. Αξιολόγηση σημαίνει πολύ απλά δίκαιη επιβράβευση της προσπάθειας και του αποτελέσματος, και λογοδοσία σημαίνει έλεγχος του αποτελέσματος από τους πολίτες. Για τη Νέα Δημοκρατία μόνο σε συνθήκες πραγματικής αξιοκρατίας μπορεί να θεμελιωθεί ένα κράτος ανεξάρτητο από επιχειρηματικά και συντεχνιακά συμφέροντα,
αποτελεσματικό και δίκαιο. Και η αξιοκρατία τελικά είναι το οξυγόνο της αναγέννησης του ελληνικού κράτους. Η κοινωνική δικαιοσύνη, το τρίτο άλφα, αποτελεί κεντρικό πυλώνα της πολιτικής μας, διότι διασφαλίζει την αξιοπρέπεια κάθε πολίτη. Για να έχει καθεμία και ο καθένας μας την πεποίθηση ότι το κράτος στηρίζει αυτούς που έχουν πραγματικά ανάγκη και όχι τους κολλητούς και φίλους. Και για μας η κοινωνική αλληλεγγύη δεν εξαντλείται στην αναδιανομή των εισοδημάτων και στην επιδότηση των μη προνομιούχων. Διότι στο σύγχρονο κράτος κοινωνική αλληλεγγύη εξασφαλίζεται με ένα πλέγμα πολιτικών που παρέχει ποιοτικά εφόδια και υψηλού επίπεδου υπηρεσίες στους πολίτες, που δημιουργεί ένα στοχευμένο δίκτυο προστασίας για τους ηλικιωμένους, για τα παιδιά, για τις άλλες ευαίσθητες κοινωνικές ομάδες, για αυτούς που έχουν πραγματική ανάγκη, διότι μόνο έτσι διασφαλίζεται η αξιοπρέπεια όλων των πολιτών. Η αριστεία, το τέταρτο άλφα, και ειδικότερα φίλες και φίλοι, η αριστεία στην παιδεία είναι στο επίκεντρο της πολιτικής μας πρότασης. Μόνο μια υψηλού επίπεδου παιδεία για όλους μπορεί να εγγυηθεί πραγματική κοινωνική δικαιοσύνη και ισότητα ευκαιριών για κάθε Ελληνόπουλο. Να φτιάξουμε μια παιδεία ελεύθερη, πλουραλιστική, που θα λαμβάνει υπόψη τις τεράστιες αλλαγές που συντελούνται στον κόσμο, με αξιοκρατία στην επιλογή των δασκάλων, με σύγχρονη οργάνωση, με πολλαπλές πηγές χρηματοδότησης. Μια παιδεία βασισμένη στον υγιή ανταγωνισμό μεταξύ πολλαπλών επιλογών, με γνώμονα πάντα την ποιότητα των παρεχόμενων υπηρεσιών, σκεπτόμενη πρώτα απ' όλα τους μαθητές, τους πραγματικούς πελάτες της παιδείας. Η αξιοπιστία, φίλες και φίλοι, το πέμπτο και τελευταίο άλφα, αποτελεί εθνικό κεφάλαιο για κάθε χώρα στην προάσπιση των συμφερόντων της. Πολύ περισσότερο σήμερα, σε μια εποχή με πολλές, με πρωτόγνωρες προκλήσεις για όλη την ανθρωπότητα. Υπερπληθυσμός, μετανάστευση, κλιματικές αλλαγές, περιφερειακές εντάξεις, θρησκευτικός εξτρεμισμός, η ασφάλεια σε εθνικό και σε διεθνές επίπεδο δημιουργούν ένα δύσκολο, ένα σύνθετο γεωπολιτικό περιβάλλον. Και μέσα σε αυτό το τοπίο η φωνή της Ελλάδος πρέπει να είναι αξιόπιστη, σοβαρή, συνεπής και στιβαρή για να αποκαταστήσει το κύρος της. Ένα κύρος το οποίο δυστυχώς έχει πληγεί από τις παλινοδίες του τελευταίου διαστήματος, και να μπορέσει με αυτόν τον τρόπο να προωθήσει τη δική της εθνική ατζέντα. Κάθε πολιτική μας λοιπόν έχει ως θεμέλιο την ελευθερία και την αλληλεγγύη. Και η κυβερνητική μας πρόταση στοχεύει στην ανάπτυξη, στηρίζεται στην αξιοκρατία, διασφαλίζει την αλληλεγγύη όλων των πολιτών, εμφορείται από αριστεία και προάγει την αξιοπιστία της χώρας εκτός αλλά και εντός συνόρων. Και μέσα σε αυτό το πλαίσιο, με αυτήν την δέσμευση, προτείνουμε μια συμφωνία αλήθειας και ενώνουμε τις δυνάμεις μας σε μια πλατιά κοινωνική συμμαχία. Αλλάζουμε και ανοίγουμε το κόμμα μας για να αγκαλιάσουμε όλους τους νέους φίλους και να τους υποδεχτούμε. Αλλάζουμε μέσα από το 10ο τακτικό συνέδριο, μέσα από τις πολύ σημαντικές καταστατικές αλλαγές που θα υιοθετήσουμε αύριο. Αλλάζουμε την κομματική μας οργάνωση. Αξιοποιούμε νέες μεθόδους επικοινωνίας, κυρίως για να επικοινωνήσουμε με τους νεότερους συμπολίτες μας, αλλά ενθαρρύνουμε τους πολίτες να παρεμβαίνουν στα κοινά και να συνδιαμορφώνουν τις θέσεις μας. Αύριο θα έχουμε την ευκαιρία να συζητήσουμε αναλυτικά τις καταστατικές αλλαγές. Δεν θα τις αναφέρω σήμερα. Θα επισημάνω μόνο μία. Θητεία σε όλα τα αξιώματα και για όλους. Θα έχω την τιμή να είμαι ο πρώτος πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας που θα βάλει θητεία στον εαυτό του. Προχωράμε, φίλες και φίλοι, σε μια σειρά από πολύ τολμηρές αλλαγές. Διαχωρίζουμε το κόμμα από το κράτος. Άλλη η κομματική ευθύνη και άλλη η κρατική ευθύνη. Αποκλείουμε τον τραπεζικό δανεισμό
για λειτουργικές και εκλογικές δαπάνες. Διασφαλίζουμε ότι η Νέα Δημοκρατία θα λειτουργεί με ισοσκελισμένους προϋπολογισμούς, αλλά κυρίως δημιουργούμε ένα ανοιχτό, ένα συμμετοχικό, ένα λειτουργικό κόμμα το οποίο θα διέπεται από τις αρχές της διαφάνειας και της λογοδοσίας. Και με αυτόν τον τρόπο δίνουμε ξανά νόημα στην πολιτική. Αλλάζουμε πρώτα το σπίτι μας για να μπορέσουμε στη συνέχεια να αλλάξουμε και την Ελλάδα. Και ήδη έχουμε ξεκινήσει. Ήδη έχει δημιουργηθεί ένα δυναμικό κίνημα 430.000 μελών της Νέας Δημοκρατίας που δραστηριοποιούνται. Ένα κίνημα το οποίο καθημερινά μεγαλώνει, γιγαντώνονται. Οι νέοι πολίτες πολλαπλασιάζονται, έρχονται στις τάξεις της Νέας Δημοκρατίας, διότι ξέρουν πολύ καλά ότι μόνο η Νέα Δημοκρατία μπορεί να δώσει σήμερα λύση στο πολιτικό πρόβλημα της χώρας. Είναι αλήθεια. Είναι αλήθεια, φίλες και φίλοι, ότι η πολιτική κρίση, ο ακραία διχαστικός, ο αφοριστικός λόγος έχουν παρασύρει ψηφοφόρους, πολίτες στα επικίνδυνα για τη δημοκρατία πολιτικά άκρα και τον αδιέξοδο ανορθολογισμό τους. Ωστόσο, η μεγάλη κοινωνική πλειοψηφία, η σιωπηλή πλειοψηφία, εξακολουθεί να θέλει την Ελλάδα μια σύγχρονη ευρωπαϊκή κοινωνία. Θέλει να ζει σε μια χώρα που να της επιτρέπει να ξεδιπλώνει ελεύθερα τις δυνάμεις της και να δημιουργεί. Η μεσαία τάξη, οι άνεργοι, οι νέες γενιές προσβλέπουν σε μια νέα ομαλότητα, σε μια νέα κανονικότητα που θα υπερβαίνει τα παραδοσιακά ιδεολογικά προτάγματα. Επιθυμούν πάνω απ' όλα τον πραγματισμό των αποτελεσμάτων και όχι τις ιδεολειψίες. Επιθυμούν να απομακρυνθούν από την οικονομική ασφυξία, από την πολιτική νεύρωση, από την ισοπεδωτική παρακμή. Οι πολίτες αυτοί βρίσκονται σε όλους τους χώρους. Οι διαχωριστικές γραμμές μεταξύ όσων αυτοπροσδιορίζονται ως κεντρώοι, δεξιοί, φιλελεύθεροι, μετριοπαθείς, προοδευτικοί, σοσιαλδημοκράτες, συντηρητικοί, έχουν αμβληθεί σημαντικά. Κοινό στοιχείο όλων αυτών των πολιτών είναι η πίστη τους στο δημοκρατικό, ευρωπαϊκό χαρακτήρα της Ελλάδος και η αντίθεσή τους στα επικίνδυνα δημαγωγικά άκρα. Και ποτέ, προσέξτε, ποτέ όλοι αυτοί οι πολίτες δεν ήταν τόσο κοντά μεταξύ τους. Είμαστε η μεγάλη κοινωνική και πολιτική πλειοψηφία που θα τραβήξει τη χώρα έξω από το φαύλο κύκλο της σημερινής παρακμής. Δεν έχει. Για μένα πιστεύω δεν έχει και για σας καμία σημασία σε ποια μεριά του εμφυλίου ήταν οι πατεράδες μας, οι παππούδες μας ή σε ποια κομματική νεολαία άνοικαν κάποιοι πριν από 20-30 χρόνια. Σήμερα με ενδιαφέρουν μόνο όσα μας ενώνουν. Και είναι πολλά. Και όλους αυτούς τους πολίτες μπορεί να τους εκφράζει και πάλι η Νέα Δημοκρατία. Με περηφάνεια για την ιστορία της και τα ιδεολογικά της θεμέλια, αλλά διευρύνοντας ταυτόχρονα την απήχησή της. Η Νέα Δημοκρατία έρχεται σήμερα να ενοποιήσει και να ενσωματώσει αυτή την πλατιά κοινωνική πλειοψηφία. Η Νέα Δημοκρατία είναι σήμερα ο κύριος εκφραστής της λογικής του μέτρου των μεταρρυθμίσεων της ευρωπαϊκής ομαλότητας. Η ίδια η πορεία της Νέας Δημοκρατίας είναι ένα αφήγημα για τη δημοκρατία, για την ελευθερία, για την Ελλάδα. Με υπερηφάνεια για το παρελθόν μας, αλλά και με αίσθηση ευθύνης για τον ιστορικό κλήρο που έλαγε στην παράταξή μας, ξαναπάμε την Ελλάδα μπροστά. Και αυτή την πρόταση σας καλούμε να μοιραστείτε μαζί μας. Καλούμε όλες τις Ελληνίδες και όλους τους Έλληνες σε αυτήν την νέα, στην πλατιά συμφωνία αλήθειας, με πολιτικές που ωφελούν τους πολλούς αλλά δίνουν ευκαιρίες σε όλους, που δεν θα αφήνουν κανένα πίσω, που διορθώνουν τα λάθη του παρελθόντος, κοιτούν μπροστά και ξαναφέρουν την εμπιστοσύνη και την ελπίδα στον τόπο μας. Ενωμένοι ξεκινάμε τη μάχη για να δυναμώσουμε ξανά την Ελλάδα, να της δώσουμε οξυγόνο,
γεμάτη αυτοπεποίθηση για την Ελλάδα και τους ανθρώπους της. Γινόμαστε ξανά αισιόδοξοι για τη ζωή μας και περήφανοι για την πατρίδα μας. Σας ευχαριστώ όλους από καρδιάς. Όλοι όσοι είστε εδώ πέρα σήμερα, οι Έλληνες πολίτες που μας παρακολουθούν, που ελπίζουν σε μας. Είμαι βέβαιος ότι με τη Συμφωνία Αλήθειας συντάσσεται η μεγάλη πλειοψηφία των πολιτών. Συντάσσεται με τη Νέα Δημοκρατία, τη μόνη πολιτική δύναμη που μπορεί να ηγηθεί στη νέα μεταπολίτευση. Είμαστε η πανίσχυρη δύναμη αλλαγής. Ξεκινάμε τη νέα μας αποστολή. Σηκώνουμε τις σημαίες ενός νέου ξεκινήματος με πίστη στην ελευθερία, με αγάπη για την Ελλάδα μας, με εμπιστοσύνη για όλους τους Έλληνες. Σας ευχαριστώ από καρδιάς. Ζήτω η Ελλάδα, ζήτω η Νέα Δημοκρατία.